Αναζήτηση νέας στέγης. Βρίσκονται οι 159 μαθητές του αμιγώς ελληνικού σχολείου των Βρυξελών. Το γραφείο τύπου της Πρεσβείας της Ελλάδας στο Βέλγιο επιβεβαίωσε ότι το κτίριο στο οποίο στεγάζεται το ελληνικό σχολείο έκλεισε ως ακατάλληλο για την ασφάλεια των μαθητών και των εκπαιδευτικών. Έχω 3 παιδιά, το μεγαλύτερο στην πρώτη γυμνασίου και τα 2 άλλα πέμπτη και δευτέρα δημοτικού αντίστοιχα. Εν μία νυχτή και δίχως προηγούμενη ειδοποίηση, τα παιδιά της Κατέρινας, όμως και άλλοι 156 Βενιαμίν ομογενών των Βρυξελών, έμειναν δίχως μαυροπίνακα. Από τον Οκτώβριο του 2022, στην Υπουργό Παιδείας, την κυρία Κεραμέως, στείλαμε μια επιστολή όπου θίγαμε πραγματικά τις ανάγκες στο τομέα της παιδείας. Λυπάμαι και θίγομαι και προσβάλλομαι σαν θεσμός που είμαστε ελληνική κοινότητα Βρυξελών, 45.000 άτομα εκπροσωπούμε εδώ και δεν λάβουμε ούτε μία απάντηση από το Υπουργείο. Η κτηριακή ακαταλληλότητα ήταν που έθεσε εκτός λειτουργίας το σχολείο που δώρισε η οικογένεια Κεστεκίδη της γνωστής σοκολατοποιίας Λεωνίδας στην Μητρόπολη Βρυξελών, η οποία ωστόσο δεν είχε τη διαχείρισή του. Όσο για την ελληνική κοινότητα νωρίτερα φέτος, είχε επανειλημμένως εγγράφος ενημερώσει το Υπουργείο για λειτουργικά ζητήματα. Το θέμα ασφαλείας το θίξαμε γραπτός ήδη. Το σχολείο αυτό είχε ένα θέμα με τους διαδρόμους, ήταν ίσως πιο πολλά τα παιδιά από ό,τι πρέπει για το μέγεθος του σχολείου. Ίσως να είχε να κάνει με το καυστήρα, ίσως σε κάποια σημεία να μπορούσαν να πέσουν μερικά πράγματα που ήταν επικίνδυνα πάνω σε παιδιά, είτε θέματα με το ρεύμα. Είναι μικρό το προάβλιο, έχει μια έξοδο μόνο, ας πούμε, για να φύγουν σε περίπτωση κάποιες δύσκολες περίστασης, ας πούμε. Όμως δεν υπήρχε κάτι που να πετύχει μια τόσο ακαριαία, ας πούμε, απόφαση. Τα παιδιά ήδη έχουν μπει σε καθεστώς τηλεδιάσκεψης, όμως αυτό δεν είναι λύση, λένε γονείς και φορείς. Αυτό δεν είναι λύση. Η λύση είναι να βρεθεί κάτι μόνιμο. Δεν σταματήσαμε τα τηλέφωνα προς πολλές κατευθύνσεις για να προσπαθήσουμε να στεγάσουμε τα 159 παιδιά. Θέλουμε να το ζητήσουμε οπωσδήποτε από Δευτέρα να υπάρχει μια λύση, έτσι, γιατί επαναλαμβάνω, το Webex δεν είναι λύση.